Άγγελο Βενέτη, ειδικό σε θέματα Ισλάμ και Μέσης Ανατολής. Καλησπέρα σας, κύριε Βενέτη, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Γιατί σήμερα είχαμε και την πρώτη, έστω έτσι, θέλω να μου την ερμηνεύσετε, την πρώτη αντίδραση της Τουρκίας. Όσον αφορά? Απέναντι στις ελληνικές, στο τι κάναμε εμείς. Είναι προφανές ότι η Τουρκία και η Ελλάδα, όσον αφορά την αποστολή των δυνάμεων στην Κύπρο, ναι, απέναντι σε αυτό και τους Patriot στην Κάρπαθο. Ακριβώς. Η Τουρκία ανησυχεί βλέποντας την ανάπτυξη των ελληνικών δυνάμεων. Αυτές βέβαια οι αναπτύξεις γίνονται σε συνεννόηση με τους Αμερικανούς. Δεν γίνονται αυτόβουλα από την ελληνική κυβέρνηση. Άρα η Τουρκία ξέρει ότι δεν μπορεί να αντιμιλήσει, να το πούμε έτσι, να διαφωνήσει με την Ουάσιγκτον, τη στιγμή βέβαια που διακυβεύεται το μέλλον και η ασφάλεια του Ισραήλ, το οποίο αυτή τη στιγμή μαζί με τους Αμερικανούς βρίσκεται σε εμπόλεμη κατάσταση και εν πολλής με την πλάτη στον τοίχο δεδομένων των εξελίξεων και το γεγονός ότι έχουν μεταφερθεί στην Κύπρο, στην τρίτη γραμμή άμυνας, θα λέγαμε, το μεγαλύτερο μέρος των αμερικανικών καταδιοκτικών. Κατά τα λεγόμενα τουλάχιστον της άλλης εμπόλεμης πλευράς του Ιράν.